Πάμε να πω για το πείραμα. Δεν κάθομαι σήμερα. Και δεν είναι και Θες να εξαφανιστείς τώρα? Γιατί? Θες να εξαφανιστείς? Γιατί? Θες να εξαφανιστείς τώρα? Γιατί? Πες μου σε πειράξε. Σταμάτα τώρα. Πες μου σε πειράξε. Ήταν σφαλιάρα. Σε πειράξε. Είσαι με ξάπλες μαζί σου, παιδάκια θα μου Σε πειράξε. Πες μου ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα, χαμογελά, δεν βλέπεις. Γι' αυτό. Τι είναι στο να ξάπλες μαζί σου, δεν καταλαβαίνω. Πες το έτσι ρε μαλάκα να το ξαναγάζουν τώρα έτσι όπως το λες. Δεν ζήσεις πολύ ακόμα. Όχι. Δεν Είσαι μαλάκα.